Άγιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, νόμο μεν φύσεως τρισχούς εις τόσον λείψανον εν τάφο κατετέθη, αλλά εν τούτος ο Θεέ λαμπρός εμεγαλύνθη, Γεώργιε μεγάλα θλέ δωρεά του Παρακλήτου. Άγιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, όφθης εν πάση τροπεούχος κατάπνιξα σου της άθλης πάσαν φρένα, νυν δε πλήτης φοδρός και ισχυρός ελάβνης, δαιμονικήν επίρρειαν το Αγίο σου λειψάνο. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, γέγονε πρόξενος τρισμάκαρ, η κατάθεσης του Θείου σώματός σου, εορτής ιεράς Χριστού τη Εκκλησία, εν είσαι μακαρίζομεν αθλητά τροπεοφόρε. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, έλαψε κόρη εγκαστρό σου, ύλη σώματος ο ήλιος της δόξης, ούτω θείο φωτί καταβγασον τον νουν μου, και σώσον με πανάχραντε τον εσχότη αμαρτία. Άγιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, Ρωμαλαίος αντέστης της τυράννης, και καθήλες αυτόν το επίρμενο κράτος, διόκαινη κατάβαλε Γεώργιε, την εν της αρκίμου ζωσαν αμαρτία της η επιστασία. Άγιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, αθανάτου ζωής τας λαμπιδόνας διαβγάζει ημίν, εν μυστική εκφάση το ιερό σου λείψανον Γεώργιε, ουκ περ την εκτάφου πίστη ανυμνούμεν ανάδειξην Αγία. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, συντριβέντα εχθρού την κακουργία, και αφρόνος αυτό αη ακολουθούντα, συνέτησον με ένδοξε Γεώργιε, και της αμαρτίας λύσον μου το βάρος ως Δίος μου προστάτη. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, η ατήρα του κόσμου και σωτήρα το των όλων Θεών τεκούσα Θεοτόκε, την ασθενούσα ανίασε καρδίαν μου, και προσωτηρίας ήθινον με τρίβων εκπλάνησαν οδεία. Άγιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, μυρίπνων ως ρόδων, εκ της γης εφάνει το εκλέσου Γεώργιε σκήνομα, αρωματίζον εν κόσμο ζωής τας χαριτάς. Άγιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, ως μην αθανασίας πάσιν αποπνέει, μεγαλομάρτης Γεώργιε ένδοξε, των ιερών σου λειψάνων ηθική Άγιε. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, υμνήσαντες τους θείους, πάσιν αποπνέει, μεγαλομάρτης Γεώργιε ένδοξε, τον ιερό σου λειψάνων ηθική Άγιε. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, υψίστου χαίρε μήτερ και χαριτωμένη, χαίρε παρθενέ ημών καταφύγιον, χαίρε καμού σωτηρία ή ακατέσχυντος. Αξιον εστίνος αληθώς, μακαρίζησε την Θεοτόκον, την αη μακάριστον και παναμόμητον, και μητέρα του Θεού ημών, την τιμιωτέραν το χερουβίμ, και δοξωτέραν ασυγκρίτως το σεραφείμ, την αδιαφθόρος Θεόν λόγων τεκούσαν, την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομεν.
Έτας εν αθλήσιαν να δειχθείς ως τροπεοφόρος και εν θαύμασιν ευκλεείς, μέγας αντιλήπτορ της Εκκλησίας όφθης, Γεώργιε Παμάκαρ, μαρτύρων καύχημα. Λύρες ευωδίας αγιασμού, δίκην μυροθήκης, εκλαγώνων όφθη της γης, το σεπτον σου σκήνος Γεώργιε Παμάκα, αρωματίζον κόσμο θαυμάτων χαριτός. Κατέβνασον των τάραχων αθλητά παθών και κινδύνων και δαιμόνων τας προσβολάς, απέλασον πάσας από τον σε υμνούντον, ως μάρτυρα Κυρίου Θύε Γεώργιε. Πόθο εορτάσομεν αδελφοί την φωσφόρων μνήμην Γεωργίου του αθλητού και στεφόμεν τούτον του έαρος της εις, ειν αξιοθόμεν της Θείας χαριτός. Ανάκτων υπέρμαχων και πτωχών πλεόντων σωτήρα, ασθενούντων ιατρών, εχμαλώτων ρίστην και ορφανών προστάτην, και κτήμεθα σε πάντες μάρτης Γεώργιε. Λύσον ο Γεώργιε αθλητά νέφος αμαρτίας και τας νόσους τας φοβέρας, δίωξον εντάχει από τον προσκυνούντον την θείαν σου εικόνα και ανυμνούντον σε. Πάσε των αγγέλων εστρατείε, πρόδρομε Κυρίου, Αποστόλων οι 12, οι Άγιοι πάντες μετά της Θεοτόκου, ήσατε πρεσβείαν εις το σωθήνε ημάς.